δικιά σας. Έλα! Το κινητό μου. Τι είπες? Με απευθείας. Μπράβο! Ναι! Ελευθερία του Μπράβο! Όχι, κάτι τέρμα. Έξω! Έξω ήτανε! Σπύρο! Έξω! Ο τερματοφύλακας! Κάτω η μπάλα! Εδώ, σε μένα, είδα. Είδα, μαμά. Δημήτρη! Έτσι και πέρασε λίγο! Εγώ! Ναι, πήγαινε. Τα πίεσε. Έστω καλό! Δεν το έχω! Πρέπει να... Εδώ. Με δύναμη. Στο Τζίμι δώσε! Άντε Τζίμι! Ελευθερία, κλώτσα, κλώτσα! Μπράβο Ελευθερία! Θα πούμε τι μιλάω και πρέπει να... Φέρ, φέρ! Το έχεις Τζιμ! Παπά! Τζίμι! Φοράς το... Ελέ! Έλα πια εδώ να δώσεις μπάλα στο Τζιμ! Όχι μέσα, Ελευθερία! Φωτογραφία πάρε. Τι φωτογραφία, βίντεο βγάζω! Συνελέ! Κλώτσα. Κλώτσα Μιχαέλα! Κλώτσα! Λέγε εσύ. Εγώ! Το κάνω εγώ! Εσύ στην κάμερα! Εντάξει, ηρέμησε! Ποιος? Εγώ κοκκίνησα κάκου! Στη Μιχαέλα δώσα! Μιχαέλα πήγαινε πέρα! Πέρα τι, απ' την άλλη! Τρέχα! Out! Α, παίζω συνεχόμενα! Α, οκ. Σουτ, σώτη! Μιχαέλα! Το έβγαλε η Μιχαέλα! Το βίντεο να το δώσουμε μετά, εσύ στείλω μου. Ναι! Συγγνώμη, δεν είναι άντρας! Εσύ ρε! Πιπί! Ποιος? Εγώ, Μπιμπί! Εγώ, Μπιμπί! Εγώ, Μπιμπί! Μπιμπίκο! Άι, μα μορίαζε! Μουριάρε, μπράβο! Μπιμπίκο! Μπιμπίκο σε είπα! Μπιμπίκο! Μπαίνω μέσα! Θα κάνεις σου σώτη! Βάλει, βάλει. Ωραίο. Γκολ! Οκ, τελειώνουμε. Αυτό είναι η μέρα σήμερα το ποδόσφαιρο. Γεια σας!